Οι Έλληνες έτρωγαν συχνότερα ψάρι από ότι κρέας. Το πιο διαδεδομένο πρωινό ρόφημα, αφού βέβαια αγνοούσαν τον καφέ, ήταν το γάλα, κυρίως το κατσικίσιο και ένα ανακάτεμα από χλιαρό νερό και μέλι που προκαλούσε ιδιαίτερη ευχαρίστηση. Στις κωμωδίες του Αριστοφάνη αναφέρονται εδέσματα που μας ξενίζουν. Στους Ιππείς μιλάει για ξύδικι βοδινό ψημένο μέσα σε σικόφυλλα. Αναφέρεται επίσης ο κάνδυλος, ένα ανακάτεμα από μέλι, γάλα, τυρί και λάδι του μυπωτό. Ένα είδος σκορδαλιάς με πράσα, σκόρδα, τυρί και μέλι. Βέβαια, πολλοί ήταν αυτοί που στα έργα τους πρόσθεσαν μία γεύση κουζίνας. Ανέφεραν δηλαδή συνταγές και εδέσματα της εποχής, γιατί γνώριζαν πως οι αρχαίοι έχουν αδυναμία σε αυτά. Έτσι θα έβρισκαν τα έργα τους πιο ελκυστικά. Στις θυσίες ετοίμαζαν και ένα είδος πλακούντος, κάτι δηλαδή σαν πίτα που το έλεγαν πελανό. Ήταν ένα παχύρευστο κράμα από αλεύρι, μέλι και λάδι. Άλλα εδέσματα ήταν έγχυτος, που αναφέρεται σε ένα επίγραμμα της Παλατινής Ανθολογίας, που ήταν ένα μείγμα από αλεύρι και ψημένο τυρί που το έριχναν σε ειδικά καλούπια και τα γέμιζαν με κρασί μελωμένο. Ο κάνδυλος, ένα είδος φαγητού της Μικράς Ασίας, κυρίως στην περιοχή της Λιδίας, με ό,τι ερεθιστικό καρύκευμα κυκλοφορούσε τότε. Μυπωτός, πίτα με τυρί ανακατεμένο με μέλι και σκόρδα. Βέβαια, οι πιο περίφημες πίτες ήταν της Αθήνας, καύχημα της πόλης, και γινόταν με μέλι, τυρί και λάδι, αλλά έβαζαν μέσα και διάφορα καρυκεύματα. Ακόμη οι Αθηναίοι απέφευγαν να αρχίζουν το γεύμα τους ή το δείπνο με σούπα, γιατί πολύ πιθανόν να τους κοβόταν η όρεξη για φαγητό. Αν οι Αθηναίοι φρόντιζαν να μην λείπει τίποτα από το σπίτι τους, δηλαδή χρήσιμα αγαθά όπως τρόφιμα, δεν πρέπει να ξεχνούμε τη φτώχεια που επικρατούσε στην Ελλάδα και ήταν ο παντοτινός σύντροφος των Ελλήνων. Η έλλειψη και η ακρίβεια των τροφίμων ανάγκαζε πολλούς να μην πετάνε τίποτα από τα περισσεύματα των δείπνων. Οι Σπαρτιάτες πολύ πιθανόν να φάνταζαν ήρωες μπροστά σε κάποιους άλλους Έλληνες και συγκεκριμένα στους Αθηναίους που ήθελαν να ζουν μέσα στην πολυτέλεια και να μην λείπει κανένα είδος τροφής και ποτού από τα σπίτια τους.